Παιδιά, τι κάνετε? Άλλο ένα vlog μας έχει φτάσει μεσημεράκι. Προς απόγευμα, μη σας πω. Έκανα ένα μπανάκι και skincare. Έκανα αυτή τη μάσκα με το exfoliating με τα οξέα από την The Ordinary. Γιατί έχω τρομερό θέμα με τη μύτη μου. Ξεφλουδίζει, το δέρμα μου δεν ενυδατώνεται καλά. Ο λεβεντάκος. Και τελείωσα. Πολύ ωραίος. Και τώρα ετοιμάζομαι να δω την αγαπημένη μου σειρά. Αγαπημένη. Είναι μια ελληνική σειρά η οποία την παρακολουθώ το τελευταίο διάστημα. Και επειδή δεν έχω μαγειρέψει κάτι και μου έδωσε η μαμά μου σπανακόπιτα προχθές που είχα πάει, την έφαγα όλη. Δεν μαγείρεψα κάτι, ούτε σκοπεύω να μαγειρέψω γιατί λουστικά κλπ. Και θα μυρίσω ολόκληρη φαγητήλα. Και επειδή αύριο έχω να πάω για δουλειές, είπα να παραγγείλω. Οπότε παραγγείλα ένα μπεργκεράκι από ένα μπεργκεράδικο που έχει γίνει πάρα πολύ hype. Που λέτε, αυτό το μπεργκεράδικο είναι το Starlight. Είδα αρκετά review, το είδα και στο κέντρο και λέω ότι κάποια στιγμή θα μου παραγγείλω. Οπότε νομίζω ήρθε αυτή η μέρα. Περιμένω από στιγμή σε στιγμή να έρθει η παραγγελία μου να φάω. Ελπίζω να μην απογοητευτώ γιατί το μόνο πράγμα που μου αρέσει να παραγγέλνω και να τρώω έξω είναι Elvis. Okay. Η σειρά παρόλα αυτά που βλέπω και παρακολουθώ είναι στον Α και λέγεται το Κόρτο Λεόνα. Είναι εμπνευσμένη από τα κόκκινα φανάρια. Πάρα πολύ ωραία σειρά, μου αρέσει. Αν θέλετε να τη δείτε, είναι στον Α. Ναι. Ήρθε και η μπεργκεράρα μας. Ελπίζω. I hope. Μπίμπι, έλα πάνω, έλα. Έλα πάνω, έλα. Έλα να κάτσουμε παρόλα. Έλα μικρό μου ζουζουνάκι, μικρό μου ζουζουνάκι. Μπίμπι μικρό μου ζουζουνάκι, μπίμπι μικρό μου ζουζουνάκι. Έβαλα ήδη το κόκκολο μου. Λοιπόν, let's start the unboxing. Αυτό είναι μία μάγιο, truffle μάγιο που πήρα. Ξέρετε τι τον πήρα όμως, ένα κοκαλάκι για να κλείσω τα μαλλιά μου. Αυτή εδώ, ελπίζω να αξίζει. Πάω να φέρω ένα λαστιχάκι ή ένα κοκαλάκι κάτι. Βιβί, καράκι μου, τι κάνεις? Μπίμπι κίνη, μπίμπι κουλίνη. Ανυπομονώ να το φάω λιγάκι. Το μπεργκεράκι. Και ελπίζω να είναι καλό. Εδώ έχουμε το μπέργκερ. Το ψωμάκι του είναι από γλυκοπατάτα, από είδα. Εδώ πήρα και πατατούλες. Μπίμπι, λίγο ένα τέτοιο στην απόδειξη. Οκ. Εδώ είναι πατάτες, εδώ είναι μπέργκερ, οκ. Θα δοκιμάσω πρώτα αυτό. Που είναι truffle mayo, που μου αρέσει πάρα πολύ η τρούφα. Bro, it's amazing! Oh my god, baby! Like, what the fuck? Πω είναι τέλειο! Λοιπόν, θα φάω την πρώτη μπουκιά και θα σας αφήσω για να δω και τη σειρά μου, έτσι. Αλλά είναι τόσο στενάχωρο. Είναι τόσο στενάχωρο και είχε 10 ευρώ. Οκ. Ήθελα που πήρα τέτοιο και πατατούλες.
Τρώει ένα τσέντερ κομματάκι. Εντάξει, η πίκλα είναι απίστευτη. Φαίνεται ότι είναι χειροποίητη. Το. Ωραίο είναι. Αλλά, θα πω ένα αλλά, διότι μου φαίνεται υπερβολικά ακριβό. Δηλαδή θυμάμαι σε κάποια φάση ότι κάτι τέτοιο σε μπέργκερ μπορεί να το βρεις ακόμα και στα hot. Δηλαδή κάτι τέτοιο μου θυμίζει. Βέβαια ο κιμάς είναι πάρα πολύ ωραίος μυρωδάτος, 5 ανώστιμος. Αλλά ρε παιδιά, εντάξει, τώρα 10 ευρώ μου φαίνεται ακραίο. Ω, καλή μας όρεξη, μπιμπι μου. Γλίστρισε, έκανα τα χέρια. Είδα το πρόσωπο μου, τρόμαξε και τσέπεσε. Να έρθεις, δεν θα σε αφήσω. Να φύγεις νηστικός. Εσύ θα έρθεις ή θα μείνεις να θρηνήσεις στο κοιμήλιο? Φαντάζομαι και πέφτουμε στα νερά. Γιατί να σε παρακαλώ, πας να σκουπίσεις τα γυαλιά έξω. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα, αστυνόμη, δεν σε περιμέναμε. Μας έφερες κάποιο νέο? Δυστυχώς όχι κάτι ευχάριστο. Για μας δεν είναι ευχάριστο. Για το διαρρήκτη μια χαρά είναι τα ματάτα. Έφαγα και έχω υπερφουσκώσει, δεν μπορώ να πνεύσω. Έφαγα με τόση λιμαργία. Πολύ ωραίο. Θα βάλω ένα 8 στα 10, γιατί ήταν αρκετά πολύ ωραίο, αλλά πάρα πολύ μικρή ποσότητα. Έφαγα, απλά το κατάπια δηλαδή. Και αν δεν είχα τις πατάτες δεν θα μου έφτανε. Βέβαια τις πατάτες δεν τις έφαγα όλες, αλλά η αλήθεια είναι ότι ήθελα να πάρω μόνο το μπέργκερ. Και λέω, εντάξει, και αν θα είναι πολύ μικρό και δεν θα χορτάσω, οπότε να το ξέρετε, τουλάχιστον 2. Αλλά φανταστείτε ότι 20 ευρώ τώρα για 2 δεν είναι πολλά. Αδιαμφισβήτητα η ποιότητα είναι τέλεια και είναι πάρα πολύ νόστιμο για αυτό το λόγο, το καταλαβαίνω. Ίσως θα το ήθελα λίγο πιο μεγάλο, έτσι ώστε να μην σκέφτομαι το ότι είναι πολύ μικρό. Ναι, μεν είναι πολύ καλή η πρώτη ύλη του και είναι εξαιρετικό. Αυτό. Εγώ έχω ετοιμαστεί και θα πάω στους γονείς μου, γιατί έρχεται ο νηψιός μου, ο μεγαλύτερος νηψιός μου, και θα πρέπει να το παραλάβω από το λιμάνι του Πειραιά. Και επειδή έρχεται αργά, θα μπορούσα εγώ να πάω να τον παραλάβω. Ο Μπιμπής έχει καταλάβει ότι θα φύγω και έχει εν μέρει εκνευριστεί, τσαντίζεται και λέει δεν με αφήνει ετοιμαστό. Τέλος πάντων. Πάμε να φύγουμε. Ένα mini update, μου χέσαν το αυτοκίνητο και πάω με τη μαμά μου τώρα για να το καθαρίσουμε. Μου έχουν καταχέσει το αυτοκίνητο, ήρθαμε τώρα για να το πλύνουμε και έχει πάρα πολύ κόσμο.
Ωραία, το καθαρίσαμε το αμαξάκι. Πάμε σπίτι τώρα να φάω. Μόλις φάγαμε, γυρίσαμε και τώρα ετοιμάζομαι να πάω να πάρω τον ανιψιό μου. Έχει πάει 12 παρά. 11 τι ώρα είναι, δεν θυμάμαι. Και πάω να πάρω τον ανιψιό μου στο λιμάνι. Δεν έχω ξαναπάει στην Ε2, δεν ξέρω πού είναι. Πού είσαι ρε, καλά? Καλώ στον Άγγελο. Ήρθε ο Άγγελος. Έχασα το δρόμο και πήγαινα μέχρι το πέραμα. Ευτυχώς θυμόμουν λίγο το δρόμο. Θες να βάλω ζώνη, γιατί έχω συνηθίσει με την Καναδέζα να βάζω ζώνη, δεν βάζω. Καναδέζα. Λοιπόν, καλώς τον. Καλές γιορτές. Μια πολλά καλές γιορτές. Το πόσο μου έχει λείψει ο πειράσμα. Εμένα καθόλου, νευρίασα πριν. Εσύ είσαι εδώ, εγώ δεν είμαι εδώ όμως. Ευτυχώς δεν είμαι στον πειρασμό. Ναι. 13 ώρες ταξίδι. Ναι, Angel. κάπως έτσι γαμηθήκαμε. Angel came. Μόνο αεροπλάνο, μάγκες, μόνο αεροπλάνο. Καλά και το Μου πάρε το αεροπλάνο πλοίο. έχει πολλές καθυστερήσεις. Αλλά εντάξει, σε καμία περίπτωση. Ναι, η μεγαλύτερη καθυστέρηση είναι 1 ώρα, με το πλοίο είναι 13. Έχω φάει και μεγαλύτερη καθυστέρηση εγώ από 1 ώρα. Πόσες ώρες είναι με το πλοίο? 13. Πω. Με το γρήγορο και 18 με το αργό. Από πού ήρθες? Από την Κάρπαθο. Από το Καρπάθιο Όρη. Ούτε